Damned if I do and damned if I don't, σύμφωνα με την βιωμένη εμπειρία και την προσωπική μαρτυρία των αυτιστικών ανθρώπων. Στο προηγούμενο επεισόδιο ασχοληθήκαμε με τον αυτισμό ως μια νευρογνωσιακή συνθήκη στην οποία θεωρείται ότι τα αυτιστικά άτομα δυσκολεύονται να κατανοήσουν τις σκέψεις και τις προθέσεις των άλλων, να εκφράσουν ενσυναίσθηση και να διαμορφώσουν ικανοποιητικές κοινωνικές και διαπροσωπικές σχέσεις. Σύμφωνα με την κυρίαρχη ενιολόγηση και αντίληψη, ο αυτισμός έχει παθολογικοποιηθεί, δηλαδή έχει θεωρηθεί ως ασθένεια ή διαταραχή, παρόλο που τα ίδια τα αυτιστικά άτομα συνήθως δεν αντιλαμβάνονται τον εαυτό τους μέσα από ένα τέτοιο πλαίσιο. Όμως η έννοια του αυτιστικού ατόμου δεν είναι μια φυσική κατηγορία, προέκυψε ιστορικά ως ψυχιατρική διάγνωση που διαμορφώθηκε μέσα σε τεχνοκρατικά επιστημονικά συστήματα, εκεί όπου διαχρονικά τον κυρίαρχο λόγο τον είχαν μη αυτιστικοί ερευνητές και επαγγελματίες υγείας. Δεν είναι όλη η έρευνα για τον αυτισμό παθολογικοποιητική, αλλά μια βιβλιογραφική αναδρομή αναδεικνύει ένα σαφές ερευνητικό ιστορικό που παρουσιάζει τον αυτισμό με τρόπους που όχι μόνο παθολογικοποιούν, αλλά αφαιρούν από τα αυτιστικά άτομα την ανθρώπινη υπόστασή τους, καταλήγοντας σε συμπεράσματα ότι τα αυτιστικά άτομα αποτελούν οικονομικό βάρος, είναι ηγενώς εγωκεντρικά, είναι ανίκανα να έχουν ηθικό εαυτό, προσωπική ταυτότητα ή αίσθηση κοινότητας, δεν μπορούν να κατανοήσουν τον νου των άλλων, παρουσιάζουν λιγότερο εξημερωμένα χαρακτηριστικά σε μορφολογικό, φυσιολογικό και συμπεριφορικό επίπεδο, έχουν ακεραιότητα αντίστοιχη με αυτή των μη ανθρώπινων ζώων, είναι υπανθρώπινα και χρειάζονται ανακατασκευή ώστε να γίνουν κανονικοί άνθρωποι. Οι διατυπώσεις αυτές έχουν ιδιαίτερη μεγάλη βαρύτητα. Έδεσαν τα θεμέλια στην έρευνα που ακολούθησε, στην ανάπτυξη παρεμβάσεων για τη διόρθωση του αυτισμού, αλλά και στον τρόπο που η ίδια η κοινωνία αντιλαμβάνεται την έννοια του αυτιστικού ανθρώπου. Αυτές οι ανθρωποποιητικές αφηγήσεις έχουν συχνά μεγαλύτερο αντίκτυπο από όσο τους αναγνωρίζεται, ιδιαίτερα όταν παρουσιάζονται ως επιστημονικά συμπεράσματα. Πρόσφατες μελέτες εφιστούν την προσοχή στις συνέπειες τέτοιων ερευνητικών συμπερασμάτων. Η ρητορική της παθολογικοποίησης και απανθρωποποίησης του αυτιστικού ατόμου αντανακλάται στις απεικονίσεις του στα μέσα ενημέρωσης και στην κοινή αντίληψη. Στον αντίποδο τέτοιων αντιλήψεων αλλά και των θεραπευτικών παρεμβάσεων για τον αυτισμό που στηρίζονται σε αυτές, τα τελευταία χρόνια ένα νέο ερευνητικό ρεύμα δίνει έμφαση στην ηθική, συμπεριληπτική και συμμετοχική προσέγγιση, αναγνωρίζοντας την ανάγκη οι ίδιοι οι αυτιστικοί άνθρωποι να έχουν λόγο στον ορισμό και την κατανόηση της εμπειρίας τους. Σύμφωνα με σχετική μελέτη, 8 από τα 10 κυρίαρχα στερεότυπα των μη αυτιστικών ατόμων για τον αυτισμό είναι αρνητικά, όπως η ιδέα ότι τα αυτιστικά άτομα έχουν δύσκολο χαρακτήρα ή είναι αποτραβηγμένα ή αδέξια. Μόνο 2 από τα 10 κυρίαρχα στερεότυπα είναι θετικά, υψηλή νοημοσύνη και ειδικές ικανότητες και παραπέμπουν στο σύνδρομο Savant. Τέτοιες αναπαραστάσεις συναντάμε συχνά σε τηλεοπτικούς χαρακτήρες τύπου Sheldon Cooper ή Raymond. Ίσως δεν αποτελεί έκπληξη ότι οι περισσότεροι αυτιστικοί άνθρωποι, όπως εκφράζονται μέσα από την ευρύτερη κοινότητα και μέσα από συμμετοχικές αυτιστικά υποκινούμενες μελέτες, στηρίζουν μοντέλα αποδοχής του αυτισμού, όπως αυτό της νευροποικιλότητας, δηλαδή της ιδέας ότι ο αυτισμός αποτελεί μια μορφή βιολογικής ποικιλομορφίας στον τρόπο λειτουργίας του νευρικού συστήματος. Η έννοια της νευροποικιλότητας ευθυγραμμίζεται και με την θεώρηση του αυτισμού ως μια διαφορετική μορφή ζωής και όχι ως παθολογία. Στο Autism as a Form of Life, ο Ρόμπερτ Τσάπμαν απορρίπτει τα παραδοσιακά μοντέλα που αντιμετωπίζουν τον αυτισμό ως κάτι το ελληματικό ή δυσλειτουργικό, π.χ. υποενσυναίσθηση ή υπερσυστηματικοποίηση, και υποστηρίζει ότι ο αυτισμός πρέπει να αναλυθεί μέσα από το πρίσμα της διαφοράς. Προτείνει ότι η αυτιστική εμπειρία μπορεί να κατανοηθεί ως ένα διαφορετικό σύστημα νοήματος και κοινωνικής δραστηριότητας και ότι η αυτιστική εμπειρία δομείται σχεσιακά μέσα από τη ρήξη της κοινής γλωσσικής και σημασιολογικής οργάνωσης. Το αυτιστικό άτομο δεν αποτυγχάνει να αναπτύξει επαρκώς μια κοινή γλώσσα,
αντιλαμβάνεται και λειτουργεί μέσα στα πλαίσια μιας διαφορετικής σημασιολογικής τάξης, η οποία μοιάζει να μην αναγνωρίζεται από την κυρίαρχη νευροτυπική κοινωνική οργάνωση. Δεν μπορούμε να ορίζουμε ως διαταραχή ότι τα αυτιστικά άτομα δυσκολεύονται να κατανοήσουν τον νευροτυπικό τρόπο σκέψης και αλληλεπίδρασης, ούτε ότι τα νευροτυπικά άτομα δυσκολεύονται να κατανοήσουν τον αυτιστικό τρόπο σκέψης και αλληλεπίδρασης. Η οπτική αυτή έχει σημαντικές ενοιολογικές, πρακτικές και ηθικές συνέπειες. Μας απομακρύνει κι άλλο από την ιατρική παθολογικοποίηση και προσφέρει χώρο για κοινωνική νευροδικαιοσύνη, εναλλακτικές μορφές εκπαίδευσης και μια γενικότερη στάση συμπερίληψης των πολλαπλών τρόπων ύπαρξης στον κόσμο. Πώς όμως κατανοούν οι αυτιστικοί άνθρωποι τον αυτισμό? Ένα ερώτημα που αποτελεί κεντρικό σημείο της σύγχρονης έρευνας και του κινήματος της νευροποικιλότητας. Η αυτοαντίληψη και αυτοκατανόηση των αυτιστικών ατόμων συχνά στηρίζεται σε εμπειρίες συνδεδεμένες με την ταυτότητα, την αυτορύθμιση και την ανάγκη για ένα περιβάλλον που σέβεται και υποστηρίζει τη διαφορετικότητα. Στην ποιοτική μελέτη Autism is Me, τα αυτιστικά άτομα αναφέρουν εμπειρίες στίγματος, υποτίμησης και απανθρωποποίησης που συχνά συνδέονται και με έμφυλα στερεότυπα και υποθέσεις των άλλων περί ανικανότητας ή επικινδυνότητάς τους. Όμως, υποστηρίζουν ότι ο αυτισμός είναι μια βιολογική και ουδέτερη αξιακά εσωτερική πραγματικότητα, ένα αναπόσπαστο κομμάτι της ταυτότητάς τους. Περιγράφουν να νιώθουν διαφορετικά από τα νευροτυπικά άτομα από πολύ μικρή ηλικία πριν πάρουν διάγνωση. Η διάγνωση μπορεί να λειτουργεί ως θετική επιβεβαίωση της ταυτότητάς τους, όμως αναφέρουν και ενδείξεις εσωτερήκευσης του στίγματος όταν π.χ. χαρακτηρίζουν τον εαυτό τους ως περίεργο. Παρά τις προκλήσεις που έχουν να αντιμετωπίσουν, δεν θεωρούν ότι ο αυτισμός είναι ασύμβατος με την ύπαρξη προσωπικότητας ή με την ικανότητα για μια καλή ζωή. Τα εμπόδια που περιγράφουν προκύπτουν κυρίως από τις νευροτυπικές προσδοκίες, όχι από τον ίδιο τον αυτισμό. Στην προαναφερόμενη μελέτη, όλοι οι συμμετέχοντες περιέγραψαν εμπειρίες που είτε αποκάλυπταν ότι είναι αυτιστικοί και στιγματίζονταν για την ταμπέλα αυτή, είτε δεν το αποκάλυπταν και παρεξηγούνταν για την συμπεριφορά τους. Ό,τι και αν έκαναν είχε αρνητικές συνέπειες. Πολλά άτομα περιγράφουν μια παιδική ηλικία όπου προσπαθούσαν μάταια να ταιριάξουν, προσπαθούσαν να φαίνονται λιγότερο διαφορετικά και κοιτώντας πίσω, αισθάνονται πως αυτά τα χρόνια ήταν χαμένα ή πως δεν έζησαν ποτέ πραγματικά ως παιδιά. Ακόμα και σε περιστάσεις που επέλεξαν να πάρουν το ρίσκο να αποκαλύψουν την αυτιστική ταυτότητά τους, η αντίδραση συχνά περιλάμβανε άρνηση και σβήσιμο της ταυτότητάς τους. Αυτή η άρνηση λειτουργεί ως ακύρωση της αυτιστικής ταυτότητας και εμπειρίας, μειώνει την ορατότητα της αναπηρίας όπου υπάρχει και μπλοκάρει την υποστήριξη των όποιων αναγκών απορρέουν από αυτήν ή από τις αποκλίσεις. Τονίζει την ασυμμετρία δύναμης ανάμεσα στα αυτιστικά και μη αυτιστικά άτομα, ειδικά όταν δεν μοιάζεις με τη στερεοτυπική εικόνα του cis λευκού αυτιστικού. Το masking μπορεί να επιφέρει σημαντική γνωστική και συναισθηματική επιβάρυνση λόγω του φόβου αποκάλυψης, ενώ το unmasking μπορεί να οδηγήσει σε αυξημένη έκθεση σε διακρίσεις. Το κόστος της αυτιστικής αορατότητας μέσω masking και καμουφλάζ είναι ιδιαίτερα υψηλό για την υγεία και την ποιότητα ζωής των αυτιστικών ατόμων, ενώ οδηγεί πολλά σε burnout. Θυμίζουμε εδώ ότι μέχρι πρόσφατα ο όρος burnout συνδεόταν κυρίως με το εργασιακό στρες και την επαγγελματική εξουθένωση ή, σε άλλες περιπτώσεις, με την κλινική κατάθλιψη. Όμως, πολλά αυτιστικά άτομα εξηγούν ότι αυτές οι έννοιες δεν αντιστοιχούσαν επαρκώς στη δική τους εμπειρία εξάντλησης. Μια εμπειρία πολύ διαφορετική ως προς τα αίτια, τη διάρκεια και τις επιπτώσεις της. Το αυτιστικό burnout χαρακτηρίζεται από εκτεταμένη μακροχρόνια εξάντληση, απώλεια λειτουργικότητας και μειωμένη ανεκτικότητα στα ερεθίσματα και προκύπτει από χρόνιο στρες λόγω συνεχόμενης ασυμφωνίας μεταξύ προσδοκιών και δυνατοτήτων. Αυτός ο ορισμός δεν αποτελεί απλώς μια θεωρητική πρόταση, βασίζεται στις εμπειρίες και τις φωνές των ίδιων των αυτιστικών ανθρώπων, αποτέλεσμα
αυτής της σημαντικής ερευνητικής στροφής προς την έρευνα μαζί με τα αυτιστικά άτομα και όχι απλώς για αυτά. Το ερευνητικό αυτό ρεύμα έρχεται να υπογραμμίσει πόσο ουσιαστικό είναι να αφουγκραζόμαστε τις εμπειρίες των ίδιων των αυτιστικών ανθρώπων, όχι μόνο ως προσωπικές αφηγήσεις, αλλά και ως έγκυρες βιωμένες μορφές γνώσης που μπορούν και πρέπει να ενισχυθούν από την κλινική και ακαδημαϊκή έρευνα που ενημερώνει τις πρακτικές των ειδικών υγείας. Για την ώρα, πολλές από τις αυτιστικές εμπειρίες και αφηγήσεις γύρω από το αυτιστικό burnout είτε αγνοούνται είτε παρερμηνεύονται ως ένδειξη ψυχολογικής αστάθειας των αυτιστικών ατόμων. Η εξέταση που κάνουμε εδώ συνδέει την αυτιστική εμπειρία με άλλες μορφές πολιτισμικής καταπίεσης, αναδεικνύοντας την ανάγκη για ένα μοντέλο κατανόησης του αυτισμού όχι απλώς ως ατομικό έλλειμμα, αλλά ως μειωνοτική ταυτότητα. Εμβαθύνοντας λοιπόν στο βίωμα της ανάγκης για κοινωνικό καμουφλάζ από την οπτική γωνία μιας μειωνοτικής κοινωνικής ομάδας, βοηθάει η αξιοποίηση ορισμένων διαθεματικών θεωρητικών προσεγγίσεων. Άλλωστε, η κοινωνιολογία και η διαθεματική κριτική ανάλυση των κοινωνικών ανισοτήτων με επίκεντρο τη φυλετική ομάδα, το φύλο και τη διασταυρούμενη καταπίεση έχουν μελετήσει σχετικά ζητήματα εδώ και δεκαετίες. Η θεωρία της λευκής αορατότητας της Σάρα Αχμέτ και η έννοια της επιτελεστικότητας του φύλου της Τζούντιθ Μπάτλερ, για παράδειγμα, μας βοηθούν να αντλήσουμε χρήσιμες αναλογίες για την κατανόηση της εμπειρίας της ορατής κοινωνικής μειονότητας. Η έννοια της λευκής αορατότητας αντλεί επιρροή από το έργο του Φραντς Φάνον, ψυχιάτρου και θεμελιωτή της αντιαπικιοκρατικής θεωρίας. Ο Φάνον ασχολήθηκε με το πώς η ευρωπαϊκή απικιοκρατική ηγεμονία οδηγεί πολλούς μαύρους ανθρώπους στο να υιοθετούν συμπεριφορές απόκρυψης στοιχείων της ορατής πολιτισμικής ταυτότητάς τους, προκειμένου να αποφύγουν το στιγματισμό που προκαλεί η παραβίαση των κυρίαρχων πολιτισμικών προτύπων. Η Άχμετ αντίστοιχα περιγράφει την εξαφάνιση στο φόντο ή αλλιώς fading into the background, όχι απλώς ως αποτέλεσμα του χρώματος του δέρματος, αλλά ως προϊόν συμμόρφωσης με τα κανονιστικά πρότυπα συμπεριφοράς και πολιτισμικής παρουσίας του δυτικού λευκού νεωτερικού ανθρώπου. Η έννοια της ορατής μειονότητας βασίζεται σε μια πολιτισμική υπόθεση. Το σημείο αναφοράς, αυτό που θεωρούμε ως το ουδέτερο ή το αόρατο υποκείμενο, είναι το λευκό άτομο. Αυτή είναι μια κανονικότητα τόσο εδρεωμένη στις δυτικές κοινωνίες, που τα λευκά άτομα σπάνια αντιλαμβανόμαστε τα προνόμια που απολαμβάνουμε μέσω της αόρατης λευκότητάς μας, συγκριτικά με άλλες πιο ορατές ταυτότητες του περιβάλλοντός μας. Η λευκότητα γίνεται έτσι ένα αόρατο υπόστρωμα στον κοινωνικό χώρο, μια μορφή άνεσης που γίνεται αντιληπτή μόνο όταν απειλείται ή διαταράσσεται. Η πρόσβαση στην άνεση αυτή είναι κάτι που σπάνια συνειδητοποιούμε, απλώς βυθιζόμαστε στην κοινωνική ροή όταν όλα μοιάζουν φυσιολογικά. Αν όμως δεν βυθίζεσαι φυσικά και άνετα στην κυρίαρχη ροή, αν χρειάζεται να καταπιέσεις την οπτική επαφή, το steaming, τον τόνο της φωνής, τη διατύπωση του λόγου, τη ροή της σκέψης, τη γλώσσα του σώματος, τις εκφράσεις του προσώπου, τότε όσα για τους κανονικούς άλλους είναι το φόντο της εμπειρίας τους, για σένα γίνονται διαρκώς το μέτωπο της εμπειρίας. Σε αναλογία με αυτό το συλλογισμό, η νευροτυπικότητα γίνεται ένα όρατο υπόστρωμα στον κοινωνικό χώρο, μια μορφή άνεσης, ένα όρατο αλλά εξασφαλισμένο κοινωνικό μαξιλάρι, που η νευροπλειοψηφική ομάδα μπορεί να το θεωρεί ως δεδομένο. Όμως, για τα αυτιστικά άτομα, η επιβίωση εντός του υφιστάμενου κοινωνικού πλαισίου απαιτεί τη διαρκή επένδυση πολύτιμων πόρων σε μια επιτελεστική διαχείριση του εαυτού και στην προσπάθεια να παραμένουν αόρατα με τους όρους των άλλων. Όπως το μη λευκό άτομο καλείται να περιορίσει την ορατότητά του μέσα στο λευκό κοινωνικό πλαίσιο, έτσι και το μη νευροτυπικό άτομο καλείται να αποσιωπήσει τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της νευροδιαφορετικής του εμπειρίας, εφόσον αυτά παραβιάζουν κυρίαρχες αντιλήψεις περί κοινωνικής συμπεριφοράς και επικοινωνίας. Αντίστοιχα, η Μπάτλερ εξηγεί πως η έμφυλη επιτελεστικότητα, δηλαδή
Η επανάληψη καταπιεστικών και επίπονων κανονιστικών πράξεων χωρίς συνειδητότητα βασίζεται σε κοινωνικές νόρμες που προέρχονται από την επικρατούσα ετεροκανονικότητα στην κοινωνία. Όταν κάποιο άτομο δεν θέλει ή δεν μπορεί να προσαρμοστεί σε αυτό το πρότυπο κανονικότητας, τότε καθίσταται ορατό ως διαφορετικό και εντάσσεται στη λεγόμενη ορατή σεξουαλική μειονότητα. Η κοινωνική πίεση να επιτελούμε το φύλο μας με τρόπους που είναι αποδεκτοί λειτουργεί ως σύστημα επιτήρησης και ως εργαλείο συμμόρφωσης. Οποιαδήποτε παρέκκληση, είτε πρόκειται για την έκφραση φύλου, τη σεξουαλική ταυτότητα ή τις σχέσεις, μπορεί να λειτουργήσει ως λόγος στιγματισμού ή αποκλεισμού, με σοβαρές συνέπειες στην υγεία των ατόμων. Άλλωστε, τα άτομα της LGBTQ+ κοινότητας επηρεάζονται δυσανάλογα από την κατάθλιψη, το άγχος και τις αυτοκτονικές σκέψεις, κυρίως λόγω της επίμονης κοινωνικής απομόνωσης, των κοινωνικών προκαταλήψεων και της συστημικής διάκρισης που υφίστανται, όχι λόγω κάποιας έμφυτης, ατομικά εντοπισμένης ψυχοπαθολογίας. Ομοίως, η επίγνωση των αρνητικών στάσεων και αντιδράσεων της κυρίαρχης νευροομάδας οδηγεί σε συμπεριφορές νευροτυπικής επιτελεστικότητας. Οι ορατές νευρομειονότητες πρέπει να καταβάλουν διαρκή προσπάθεια εξαφάνισης μέσα στο πλήθος. Το αυτιστικό masking ως πράξη επιτελεστικής συμμόρφωσης μοιάζει με ένα προστατευτικό κέλυφος που συχνά προκαλεί υπαρξιακό στρες, αποξένωση και γενικευμένη ψυχική φθορά. Οι νευροτυπικοί και οι ετεροκανονικοί άνθρωποι όμως δεν χρειάζεται να επενδύσουν άφθονους πόρους σε βάθος πολλών ετών στο να αναπτύξουν και να συντηρήσουν σύνθετες, ενεργοβόρες και επιζήμιες στρατηγικές ένταξης μέσω εξαφάνισης. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, ένα από τα πιο στοχοποιημένα και εμφανή αυτιστικά χαρακτηριστικά, το steaming. Πολλά αυτιστικά άτομα αισθάνονται ισχυρή κοινωνική πίεση να αποκρύπτουν την έμφυτη ανάγκη τους για steaming, ώστε να μην χαρακτηριστούν ως διλειτουργικά σε σχέση με τις κυρίαρχες νευροτυπικές νόρμες συμπεριφοράς. Η καταστολή ή μη της ανάγκης για steaming μπορεί να έχει μεγάλο αντίκτυπο στη ζωή του αυτιστικού ατόμου και να καθορίσει παράγοντες ζωής, όπως είναι η πρόσβαση σε επαγγελματικές ή ακαδημαϊκές ευκαιρίες. Και όλα αυτά ενώ οι αυτιστικοί άνθρωποι αντιμετωπίζουν εξαιρετικά υψηλά ποσοστά ανεργίας ή υποαπασχόλησης και ενώ ακόμη και όταν εργάζονται διστάζουν να γνωστοποιήσουν τη διάγνωσή τους στο εργασιακό περιβάλλον, εφόσον το coming out ως αυτιστικό άτομο συχνά συνοδεύεται από αυστηρό κοινωνικό αποκλεισμό. Σε συνέπεια με το έργο του κοινωνιολόγου Erving Goffman για το στίγμα, και άλλοι σύγχρονοι μελετητές αναγνωρίζουν ότι το κοινωνικό στίγμα των νευροτυπικών ατόμων απέναντι σε ορατές αυτιστικές συμπεριφορές αποτελεί καθοριστικό παράγοντα που οθεί πολλά άτομα στο να προσαρμόζονται, να αποκρύπτουν και να καταπιέζουν την αυθεντική νευροατυπική τους έκφραση. Οι στρατηγικές καμουφλάζ, όταν γίνονται μια αναπόδραστη κανονικότητα, μπορούν να επηρεάσουν την αυτιστική ψυχική υγεία σε τόσο μεγάλο βαθμό, που η διάγνωση του αυτισμού συχνά έρχεται ετεροχρονισμένα ως συνέπεια των προσπαθειών να αντιμετωπιστούν διάφορα άλλα συνοδά σύνδρομα και καταστάσεις και όχι ως αποτέλεσμα αναγνώρισης αυτιστικών χαρακτηριστικών, αλλά και ο ικανοτισμός στην ψυχιατρική πρακτική οδηγεί συχνά στην απόδοση των αυτιστικών χαρακτηριστικών σε ψυχικές διαταραχές, οδηγώντας τα αυτιστικά άτομα, ιδίως όσα έχουν γεννηθεί με γυναικείο φύλο, σε λανθασμένες διαγνώσεις και θεραπευτικά σχήματα, απομακρύνοντάς τα τόσο από την έγκαιρη διάγνωση, όσο και από τις κατάλληλες νευροεπιβεβαιωτικές μεθόδους και πρακτικές υποστήριξης. Το επεισόδιο αυτό υπογραμμίζει μια προβληματική ασυμμετρία στον τρόπο αντίληψης του αυτισμού. Τα αυτιστικά άτομα δεν επιλέγουν το masking, ούτε έχουν δυσκολίες κοινωνικής ένταξης λόγω του αυτισμού. Η σύγχρονη συμπεριληπτική έρευνα και κριτική βιβλιογραφία που μέρος τους εμφανίζεται σε αυτό και σε άλλα επεισόδια, επιβεβαιώνει ότι το masking των αυτιστικών χαρακτηριστικών μπορεί να βελτιώσει την κοινωνική και επαγγελματική ένταξη. Οι αυτιστικοί άνθρωποι αναπτύσσουν δεξιότητες καμουφλάζ λόγω της διάκρισης που υφίστανται εξαιτίας της ορατότητας των αυτιστικών χαρακτηριστικών εξωτερικά, όχι λόγω της παρουσίας αυτιστικών χαρακτηριστικών εσωτερικά. Η απλή επιθυμία για steaming δεν οδηγεί σε καμουφλάζ.
Το masking και το καμουφλάζ επιβάλλονται κοινωνικά ως προϋπόθεση για αποδοχή και ένταξη. Από την άλλη, το unmasking μπορεί να επιφέρει σημαντική αποφόρτιση στην καθημερινότητα των αυτιστικών ατόμων και αποτελεί συχνά προϋπόθεση για την ψυχική ανάκαμψη και την επαναφορά από το burnout. Αλλά εμπεριέχει το ρίσκο της ορατότητας σε μια νευροκανονιστική κοινωνία. Η στρατηγική της εξόδου από τον φαύλο κύκλο stress, masking, αορατότητα, burnout και ούτω καθεξής δεν μπορεί να εξαντλείται στην ατομική ανάληψη του ρίσκου ή του κόστους διαχείρισης από τα αυτιστικά άτομα ή και τις οικογένειές τους, δεδομένης και της έμφασης που συχνά δίνουμε στην υπεράσπιση του unmasking. Όλες οι μελέτες τονίζουν την ανάγκη για νευροσυμπεριληπτική εκπαίδευση των ειδικών υγείας που δουλεύουν με αυτιστικά άτομα και προσπαθούν να τα υποστηρίξουν στη διαδικασία αυτή. Τονίζουν όμως και την ανάγκη για έρευνα που θα εξετάζει το πώς οι κοινωνικές και πολιτισμικές αλλαγές μπορούν να κάνουν το unmasking πιο ασφαλές, απαλλάσσοντας ενσυνείδητα τα αυτιστικά άτομα από τη συνεχόμενη πίεση για συμμόρφωση και τη διαρκή απειλή της τιμωρίας. Χρειάζεται να δημιουργήσουμε χώρους, διαδικασίες, περιβάλλοντα και πλαίσια όπου οι νευροδιαφορετικοί άνθρωποι, ενήλικες και παιδιά, δεν χρειάζεται διαρκώς να παίζουν ρόλους και να φορούν μάσκες. Όταν το τίμημα είναι η συνολική υγεία, το βιωτικό επίπεδο και το προσδόκιμο ζωής του αυτιστικού ατόμου, ο στόχος του unmasking δεν μπορεί να είναι το να είμαι ο εαυτός μου. Είναι η συστηματική αναδιάρθρωση των πλαισίων και η κριτική ανασκόπηση της κουλτούρας που καθιστούν επικίνδυνο το να είμαι εγώ. Χρειαζόμαστε πιο δίκαια θεωρητικά πλαίσια, πιο συμπεριληπτικά ερευνητικά πλαίσια, πιο ανεκτικές προς τη διαφορετικότητα κοινότητες και μια πιο ουσιαστική κατανόηση του τι σημαίνει να είσαι ατυπικό άτομο σε μια τυπική κοινωνία.